Γεια σας κορίτσια, στο σημερινό βιντεάκι θα δούμε μαζί τα προϊόντα που μου στείλανε από το site Banggood. Χαίρομαι πολύ που το κανάλι μου έχει φτάσει σε αυτό το σημείο να το προσέχουν και κάποια site. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξή σας. Χωρίς τη δική σας υποστήριξη φυσικά δεν θα με είχε παρατηρήσει κανένας άλλος. Προφανώς. Χαίρομαι όμως πάρα πολύ που τους άρεσαν και τα βιντεάκια και είδαν ότι υπάρχει ανταπόκριση και από εσάς. Αλήθεια, σας ευχαριστώ πολύ. Οπότε το σημερινό βιντεάκι είναι στη συνεργασία με το site Banggood. Δεν πληρώνομαι ή κάτι τέτοιο, απλά μου στείλαν κάποια προϊόντα για να το δοκιμάσω. Τα έχω εδώ δίπλα μου, δεν τα έχω δοκιμάσει καθόλου. Απλά άνοιξα το συγκεκριμένο για να βάλω μέσα μπαταρίες γιατί δεν είχε. Ελπίζω να είναι ok γιατί ήταν μέσα σε ένα κουτάκι, δεν είναι καινούριες. Θα δούμε αν λειτουργούν. Παρένθεση, πήρα αυτά εδώ τα φωτάκια τα οποία είναι σε σειρματάκι και είναι χρωματιστά, αλλά δυστυχώς δεν βρήκα πουθενά τέτοιες μπαταρίες. Στην πρώτη ευκαιρία που θα βρω θα σας δείξω πώς λειτουργούν, θα σας δείξω στις φωτογραφίες και στο Instagram. Η αλήθεια είναι ότι γι' αυτό το πήρα, γιατί είναι σειρματάκι οπότε τυλίγεται. Λοιπόν, όπως να τα κάνω. Πάμε να ξεκινήσουμε με τα πραγματάκια. Το πρώτο που είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη γι' αυτό είναι αυτά εδώ τα glitter για μακιγιάζ. Και πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ να παίζω με το μακιγιάζ. Όσο μου αρέσει, ας πούμε, το καθημερινό να βάφουμε, να ετοιμάζομαι και τέτοια για κάπου απλά. Μου αρέσει πάρα πολύ και το να κάθομαι με τις ώρες σπίτι μου να παίζω 3 ώρα το βράδυ, ας πούμε, να φτιάχνω μακιγιάζ και τέτοια. Μου αρέσει πάρα πολύ. Οπότε όταν είδα ότι στο site υπήρχε glitter κατάλληλο για μακιγιάζ, χάρηκα πάρα πολύ. Και είναι αυτά εδώ τα χρωματάκια. Είναι 2, 4, 16 χρώματα. Πάμε να δοκιμάσουμε λίγο πώς εφαρμόζουν. Όπως σας είπα, δεν έχω δοκιμάσει τίποτα από όλα αυτά. Ήρθαν όλα σε πακετάκι, 2 διαφορετικές μέρες. Πρώτα κάποια και μετά τα επόμενα. Ήταν μέσα σε αυτά που σκάνε, οπότε δεν μου ήρθε τίποτα χαλασμένο. Πολύ καλό αυτό. Άργησαν λίγο, δηλαδή σε σχέση με Romwe και Shein μου ήρθαν λίγο πιο μετά. Επειδή είναι διάφοροι πολιτές, είναι λίγο λογικό να έρθουν πιο αργά και δεν είναι ένα μαγαζί, ας πούμε, όπως το Romwe που θα τα στείλουν όλα μαζί. Εγώ δεν έχω πρόβλημα, εντάξει. Σας το έχω ξαναπεί ότι από τη στιγμή που κάνεις αγορά στο ίντερνετ, απλά εύχεσαι να έρθει και να μην χαθεί. Εντάξει, εννοείται καλό είναι να μην κάνει 4 μήνες, αλλά 1-2 μήνες είναι λογικό. Από τη στιγμή που δεν πληρώνεις και μεταφορικά. Θα πάρω αυτά τα δύο. Φυσικά θα πάρω αυτό που είναι λίγο πιο χρυσό και ένα από τα πιο χρωματιστά για να δούμε αν διαφέρουν. Φυσικά θα πάρω το ροζ. Πώς το σκέφτομαι εγώ να το δοκιμάσω, για να μην κάνω τώρα ό,τι να είναι στο πρόσωπό μου, είναι να βάλω λίγο make-up στο χέρι μου και να τοποθετήσω πάνω το glitter για να δω κατά πόσο κρατάει. Μπορείτε να το δείτε αρκετά καλά γιατί έχουν μαυρίσει τα χέρια μου σε σχέση με το πρόσωπό μου. Αυτό εδώ το χρωματάκι. Η ποσότητα δεν είναι και πολύ μεγάλη, η αλήθεια είναι το περίμενα πιο πολύ. Αλλά εντάξει, πόσο συχνά θα βάλεις glitter στα μάτια σου. Θα πάρω με το χέρι μου. Κάθεται πολύ καλά πάνω στο make-up και είμαι σίγουρη ότι με ένα primer στα μάτια θα κάτσει ακόμα καλύτερα. Δεν θέλω να το αφήσω έτσι, θέλω να το βάλω και στα μάτια μου, οπότε θα έρθω λίγο πιο κοντά. Τώρα η αλήθεια είναι ότι πάει παντού, αλλά πρέπει να βάλω κάτι σαν βάση. Θα βάλω λίγη από τη Strobe Cream της MAC σαν primer. Οκ, το αγαπώ. Τα πραγματάκια που διάλεξα ήταν πολύ οικονομικά και για να μπορέσω να πάρω αρκετά, για να έχω πολλά να σας δείξω, αλλά και για να είναι λίγο, ας πούμε, προσιτά, να μην πάρω κάτι με 30 ευρώ. Όλα μαζί νομίζω βγήκαν γύρω στα 27 δολάρια, κάτι τέτοιο. Αν σας ενδιαφέρει θα σας αφήσω link από κάτω. Εντάξει, εμένα αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Τώρα είναι λίγο too much, φυσικά. Ωραία, φεύγει και εύκολα, αλλά δεν πέφτει, αν δεν το ενοχλήσεις. Είναι πολύ ωραίο. Εννοείται ότι δεν είναι το πιο τέλειο μακιγιάζ, φυσικά, γιατί απλά ασχολήθηκα μαζί του 1 λεπτό. Αλλά πραγματικά θέλω να το χρησιμοποιήσω σε ένα μελλοντικό make-up tutorial. Και για να δούμε και το ροζ, θα το βάλω στο χέρι μου γιατί δεν ταιριάζει καθόλου με το μακιγιάζ μου. Εδώ πέρα μπορείτε να το δείτε πόσο ροζ είναι. Είναι ακριβώς αυτό που φαίνεται. Δεν χάνεται καθόλου το χρώμα του όταν το τοποθετείτε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Επειδή, όπως σας είπα, είναι αρκετά οικονομικά, δεν έχω και πολύ υψηλές προσδοκίες, αλλά χάρηκα πάρα πολύ με αυτά.
Υποθέτω ότι και τα υπόλοιπα είναι έτσι. Αν δοκιμάσω κάποιο και είναι χάλια, θα σας το πω. Κάτι ακόμα που πήρα είναι αυτό εδώ. Και είναι για να καθαρίζεις το πρόσωπό σου. Και επειδή είμαι βαμμένη τώρα, θα πάω να καθαρίσω το πρόσωπό μου με αυτό και θα σας δείξω πώς λειτουργεί. Και θα το δοκιμάσω δηλαδή πρώτη φορά μαζί σας. Δεν ξέρω κάτι παραπάνω από εσάς. Πάμε τώρα στο μπάνιο. Πρώτα θα χρησιμοποιήσω το ντεμακιγιάζ μου για να ξεδωθώ λίγο πιο βιαστικά. Και μετά θα κάνω καθαρισμό με το συγκεκριμένο προϊόν. Οπότε πάμε λίγο να ξεδωθώ πρώτα. Την αγοριά μου θα βγάλω τον glitter από τα μάτια. Λέτε να μην το βγάλω. Δεν θα το βγάλω. Αφού αυτό δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στα μάτια, θα αφήσω το glitter για άλλο το βίντεο. Αυτό τώρα βιαστικά βγάλαμε λίγο το περισσότερο μακιγιάζ και πάμε να κάνουμε το ματί καθαρισμό με το σκουπεράκι. Fun fact, δεν μου αρέσει καθόλου τα χείλη μου να είναι μισοβρεμένα. Οπότε όποτε πλένω τα μούτρα μου, το πρώτο πράγμα που σκουπίζω είναι τα χείλη μου. Θα χρησιμοποιήσω το συγκεκριμένο από Garnier που είναι με aloe vera. Θα βάλω λίγο στο πρόσωπό μου που είναι βρεγμένο και θα περάσω μετά με το σουκαράκι να δούμε τι κάνει. Ήταν μέσα σε αυτό το σοκουλάκι και έχει μέσα διάφορα σουκαράκια. Το οποίο μου φαίνεται πολύ ενδιαφέρον, που είναι για μασάζ. Τοποθετείς το κεφαλάκι εδώ πέρα. Βγαίνει αρκετά εύκολα. Ωραία, και πάμε να δούμε πώς λειτουργεί. Γυρνάει τώρα. Έχει low και high. Δεν θα το λέω και ότι πιο γρήγορο, οπότε θα το βάλω στο high. Είναι πολύ εύκολο. Αυτά είναι οι μπαταρίες που είναι λίγο αργό. Πάω λίγο να βάλω άλλες, μήπως είναι λίγο τελειωμένες, και επιστρέφω. Βάλα τις καινούργιες μπαταρίες για να δούμε αν είναι πιο γρήγορο. Ναι, είναι πιο γρήγορο, όχι τίποτα φοβερό, αλλά έτσι θες να βγάλεις και το δέρμα σου. Το περίμενα λίγο πιο δυνατό, να σας πω την αλήθεια, αλλά μπορεί να είναι και ok έτσι, δηλαδή στο δέρμα σου το βάζεις. Είναι αρκετά ευλίγησες οι τριχούλες για να μπορέσεις να πας και δίπλα στην ήττα και είναι πάρα πολύ βολικό. Έχει μείνει make-up εδώ πάνω, θα το ξεπλύνω μία θα ξεπλύνω το πρόσωπό μου και θα επιστρέψω. Βλέπετε πόσο φεύγει. Νομίζω ότι η ταχύτητά του μπορεί να φαίνεται λίγο αργή και σε μένα δηλαδή φαίνεται αργή, αλλά από τη στιγμή που κάνει αυτό το προϊόν νομίζω ότι είναι ok. Πάμε τώρα να δοκιμάσουμε αν στο βαμβάκι που θα περάσω με το ντεμακιγιάζ θα μείνει πάνω make-up. Πεντακάθαρο. Το μόνο που έχει πάνω είναι glitter από τα μάτια μου που έχουν πέσει. Μπορείτε να το δείτε κιόλας ότι το δέρμα μου είναι πολύ καθαρό. Είμαι πολύ ευχαριστημένη με αυτό. Θέλω τώρα να δοκιμάσω λίγο γρήγορα και το κεφαλάκι που σας έδειξα με το μασάζ. Απολαυστικό δεν το λες, η αλήθεια είναι. Αλλά υποθέτω ότι είναι για να σφίξει το πρόσωπο. Εντάξει, εννοείται ότι δεν μπορώ τώρα να πω κάτι. Δεν ξέρω κατά πόσο θα έχει αποτελέσματα. Πάντως το φτιάχνω. Το επόμενο πραγματάκι που θα δοκιμάσουμε είναι αυτό εδώ 2 σε 1, που είναι και για να καθαρίζεις το πρόσωπό σου, αλλά και για να το βοηθάς να απορροφήσει κάποιο σέρουμ, κάποια ενυδατική. Και πάμε τώρα να το δοκιμάσουμε στο μπάνιο. Ωραία, ναι, τώρα θα δοκιμάσουμε αυτό εδώ που σας έδειξα μέσα. Και είναι το Multifunctional Beauty Into Instrument. Μοιάζει κάπως έτσι, είναι λίγο περίεργο. Και έχει 2 επιφάνειες, είναι καλυμμένες με πλαστικό. 2 χρήσεις, η μία είναι το συν και η άλλη είναι το πλην. Και λέει Exporting to use. Clean the skin will switch to export files, plus files. Holding the instrument from the bottom up. Όμως έχει κονίτσες γιατί δεν καταλαβαίνω τίποτα από τα αγγλικά τους. Η μία πλευρά αυτή είναι για το καθάρισμα και αυτή είναι για την απορρόφηση των προϊόντων. Η συγκεκριμένη δεν το κόβω πολύ να δονείτε. Περισσότερο κουνιέται αυτή παρά αυτή. Και θα το κουνήσω στο μέτωπό μου. Οκ, το έχω κάνει αρκετή ώρα. Εδώ πέρα λέει Use each time for 10 minutes. Πάντως το προϊόν ακόμα είναι εδώ πάνω.
Εντάξει, είναι κινηματική, δεν ξέρω κατά πόσο όντως βοηθάει, δεν μπορώ να σας πω με την πρώτη. Αυτό μου φάνηκε πιο ωραίο, πιο αποτελεσματικό, οπότε αν κάποιος σας προτείνω, θα σας προτείνω αυτό εδώ. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα πραγματάκια μακιγιάζ. Λοιπόν, όπως είδατε, το ένα μου άρεσε, το άλλο δεν το κατάλαβα και πολύ. Θεωρώ ότι, ας πούμε, αν το πιέζεις αρκετά, οι δονήσεις θα κάνουν κάποια δουλειά, αλλά νομίζω ότι είναι από τα προϊόντα που πρέπει να τα εντάξεις στη ρουτίνα σου και να τα χρησιμοποιείς κάθε μέρα για να δεις αποτέλεσμα. Οπότε δεν μπορώ να σας πω κάτι από τώρα. Δύο ακόμα πραγματάκια που έχουν να κάνουν με μακιγιάζ. Το ένα είναι σε αυτήν εδώ τέλεια έτσι μορφή, σε αυτό το διαμάντι, είναι πάρα πολύ όμορφο και είναι τύπου beauty blender και είναι αρκετά ζουλιχτό. Και 5 τέτοια που είναι σε μορφή σταγόνας, που είναι το κλασικό του beauty blender. Και το ένα μπορείτε να το βρείτε και σε giveaway στο κανάλι μου, βιαστείτε να πάρετε μέρος, γιατί σας δίνω δώρο και ένα τέτοιο μαζί με άλλα 5-6 πραγματάκια. Δεν μεγάλωσε καθόλου, μπορώ να πω, ενώ έχει πάρει νερό μέσα. Είναι αρκετά σκληρό σε σχέση με το άλλο, οπότε δεν ξέρω κατά πόσο θα με βολέψει. Και θα τοποθετήσω λίγο στο πίσω μέρος. Και πάμε να το... εντάξει, δεν έχουν τόσο έντονη παιδιά. Με ένα κλικ μπορώ να καλύψω τη μια μου πλευρά. Συνήθως με αυτό δεν μπόρεσα. Κάθονται πολύ ωραία για κάτω από το μάτι. Έχουν πολύ ωραίο μέγεθος γι' αυτό δηλαδή. Απλά στο σημείο, ας πούμε, εδώ πέρα που δεν έχω βάλει make-up και ακούμπησε εκεί πέρα που έχω ήδη τοποθετήσει, το πήρε. Πάντως δεν κάθισε πάνω στο δέρμα μου, έχει απορροφηθεί, οπότε δεν φαίνεται, ας πούμε, παστωμένο. Απλά χρειάζεσαι περισσότερο προϊόν από ό,τι θα χρειαζόσουν με κάποιο άλλο σφουγγαράκι. Και το διαμαντάκι, με το οποίο έχω λίγο έτσι περισσότερες προσδοκίες. Το συγκεκριμένο μεγάλωσε λίγο. Δεν το περίμενα ότι θα γίνει τόσο μεγάλο, αλλά νομίζω ότι είναι αρκετά βολικό για να κάνεις τσακ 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 και να είσαι έτοιμη. Έβαλα ένα κλικ και πάμε να το τοποθετήσουμε. Γυρνάω προς αυτή την πλευρά για να πάω κοντά στο μάτι και είναι πάρα πολύ βολικό, πολύ πιο μαλακό από το ροζ. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάω και λίγο από την άλλη πλευρά. Και είναι πάρα πολύ βολική αυτή εδώ η μυτούλα έτσι που κάνει πάνω. Το αποτέλεσμα είναι σχετικά ίδιο και στις δύο πλευρές. Το συγκεκριμένο δεν έχει έντονη κάλυψη, οπότε βλέπουμε αυτό ακριβώς στο δέρμα μου. Αλλά μου αρέσει πάρα πολύ, αυτό μου άρεσε πάρα πολύ, είναι τεράστιο. Και αυτό έχει ωραίο αποτέλεσμα, απλά αυτό είναι πιο βολικό να το χρησιμοποιείς. Το τελευταίο πραγματάκι που έχω να σας δείξω, νομίζω ότι στο βίντεο κρατάει 100 χρόνια. Αυτό εδώ, το Lip Stain. Και είναι από αυτά που το τοποθετείς, στεγνώνουν και μετά βγάζεις και αφήνει αυτό το ωραίο αποτέλεσμα που έχουν οι Κορεάτσες και οι Ιαπωνέζες στο μακιγιάζ τους, που είναι πιο... στο κέντρο είναι έτσι πιο σκούρο και μετά σβήνει. Αχ, μυρίζει πολύ ωραία. Σαν γιαουρτάκι τζουνιό. Είναι λίγο περίεργο στα χείλια, οπότε θα σταματήσω λίγο τώρα να μιλάω. Θα το αφήσω να στεγνώσει και ρησιρεύω. Οκ, ξέπλυνα λίγο το στόμα μου, γιατί είχε έτσι στο εσωτερικό των χειλιών λίγο χρώμα. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Είναι πάρα πολύ ωραία αποχρωσή του. Τα χείλια μου δεν είναι καθόλου ξηρά, είναι πάρα πολύ απαλά. Το ειδεστικό μέρος. Αυτό εδώ έβγαλα πάνω από τα χείλια μου. Είναι έτσι ελαστικό κάπως. Αν ξαναβάλω λίγο στο κέντρο, πιστεύω ότι θα είναι λίγο πιο σκούρο εκεί, οπότε για να δούμε. Οπότε θα το αφήσω λίγο να στεγνώσει και θα επιστρέψω για να κλείσω και το βιντεάκι επιτέλους που σας έχω εδώ τόση ώρα. Ωραία, μόλις έβγαλα και τη δεύτερη μισή στρώση. Νομίζω ότι όντως είναι έτσι πιο σκούρο μέσα και πιο ανοιχτό προς τα έξω και μου αρέσει πάρα πολύ. Φυσικά εσείς μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε όπως είδατε προηγουμένως και να είναι ομοιόμορφο, να το βάλετε δηλαδή την ίδια ποσότητα παντού για να μην έχει αυτό το εφέ. Οπότε μου αρέσει πολύ και αυτό το προϊόν. Γενικά μου άρεσαν πολύ και μου αρέσει πολύ να δοκιμάσω καινούργια προϊόντα, ειδικά στην κάμερα για να σας τα δείχνω. Αυτά είχα να σας δείξω, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο όσο μου άρεσε και εμένα να το γυρνάω, πραγματικά τη σκέδασα πολύ. Μην ξεχάσετε να τσεκάρετε τα link από κάτω για τα προϊόντα που σας έδειξα. Με βοηθάει πολύ γιατί βλέπουμε ότι υπάρχει ανταπόκριση από το site, όχι ότι θα πάρω κάποια λεφτά ή κάτι τέτοιο. Χίλια ευχαριστώ για την υποστήριξή σας που με έχει φέρει σε αυτό το σημείο. Ελπίζω να συνεχίσουν να σας αρέσουν τα βίντεο μου. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου εάν δεν έχετε κάνει. Να με ακολουθήσετε στα social media που θα βρείτε από κάτω και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!
κάμεραμάν μου βαριέται λίγο. Και όσο πάει η κάμερα κατεβαίνει. Okay. Δεν είναι πολύ ψηλό. Όχι, δεν ήταν, απλά επειδή θα κατέβει πάλι.